Γεια σας. Γεια χαρά. Καλώς ήρθατε στο Greek Scousers Podcast, το πρώτο podcast για τη Liverpool στην Ελλάδα. Είμαι ο Αντώνης Ψαγιανός. Είμαι ο Μάριος Μάντζος. Σας καλωσορίζουμε τρόποντινά στο σημερινό επεισόδιο, το οποίο, όπως θα έχετε καταλάβει και από τον τίτλο αλλά και από την εικόνα της ομάδας, δεν θα είναι ένα ευχάριστο επεισόδιο, όπως δεν είναι και το τελευταίο διάστημα, μην πω όλη χρονιά, για την ομάδα μας. Η αλήθεια είναι ότι αμφιταλαντευόμαστε με τον Μάριο πριν ξεκινήσουμε τα τελευταία επεισόδια και λέμε τι να πούμε παραπάνω διαφορετικό από όλα όσα έχουμε ήδη πει και λέμε καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που νομίζω, εκφράζω και το Μάριο τώρα, αισθανόμαστε κάπως κενοί, κάπως άδειοι. Δεν υπάρχει κάτι να προσθέσουμε σε αυτό το συνονθήλευμα που παρουσιάζει ο Άρνε Σλότ. Δεν ξέρω τι άλλο μπορώ να πω στην εισαγωγή που να διαφέρει από ό,τι θα ακολουθήσει στο σημερινό επεισόδιο. Πραγματικά αισθάνομαι πάρα πολύ άδειος, κοιτάζοντας την ομάδα, κοιτάζοντας τα τελευταία αποτελέσματα, κοιτάζοντας την εικόνα της ομάδας, κοιτάζοντας το μάζεμα της ομάδας, το πλάνο της ομάδας. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι το μεγάλο πρόβλημα το οποίο έχουμε είναι το να βρούμε την ψυχραιμία γενικά. Να φιλτράρουμε αυτά τα οποία βλέπουμε, και αυτό είναι και ο λόγος που καθυστερούμε να βγάλουμε επεισόδια, χώρια το ότι νομίζουμε και οι δύο και είμαστε και σύμφωνοι ότι όλοι εκεί έξω, οι περισσότεροι τουλάχιστον έχετε την ίδια άποψη, δεν θέλουμε να επαναλαμβανόμαστε, άρα δεν είναι ωραίο αυτό να συμβαίνει και δεν μας δίνει και η ομάδα το content, να το πούμε έτσι, για να πούμε κάτι διαφορετικό. Και επίσης, επειδή σε αυτό το μικρόφωνο είμαστε πάντοτε νυφάλοι, δηλαδή ακόμη και στα καλά, ακόμη και στα κακά, πάντοτε προσπαθούμε να φιλτράρουμε πρώτα αυτά τα οποία συμβαίνουν και στις καλές μέρες. Βλέπετε, δεν κάναμε εύκολα επεισόδια αμέσως μετά από αγώνες. Αλλά πραγματικά είναι πολύ πολύ δύσκολο και αμήχανο πλέον το να καλείσαι να μιλήσει για την ομάδα. Είμαστε σε μια φάση με τον Αντώνη που και σαν podcast πια θέλουμε να κάνουμε κάποια καινούργια πράγματα, θα τα δείτε και στη συνέχεια, γιατί χώρια το ότι θέλουμε και να εξελιχθούμε, δεν το αντέχουμε κι εμείς άλλο αυτό που γίνεται. Δηλαδή το να χρειάζεται κάθε φορά να βγούμε και να πούμε τα ίδια. Γιατί πραγματικά είναι τα ίδια. Είναι το ίδιο έργο. Δεν αλλάζει τίποτα πλέον. Και νομίζω ότι αυτό το οποίο είδαμε στο παιχνίδι με τη City, ας απομονώσουμε το δεύτερο ημίχρονο, είναι όλη χρονιά, ρε φίλε. Όλη χρονιά σε ένα ημίχρονο. Ναι, ξεκάθαρα. Ναι. Παίζεις καλά, έχοντας βεβαίως πετάξει στα σκουπίδια ένα ολόκληρο ημίχρονο, όπως κάνουμε σχεδόν σε όλα μας τα παιχνίδια επί σλότ. Πετάμε ένα πρώτο ημίχρονο και μπαίνουμε στο δεύτερο ημίχρονο, επιτέλους παίζουμε καλά, δημιουργούμε φάσεις, χάνουμε φάσεις, και ενώ προηγούμαστε, ξαφνικά ως διαμαγείας βρισκόμαστε να χάνουμε με 3-1, γιατί θεωρητικά 3-1 χάσαμε. Τώρα, άσχετα που ο Πόουσον τον έπιασε ο πόνος να εφαρμόσει το γράμμα του νόμου στο 102. Δεν μπορώ να καταλάβω πως μια πρωταθλήτρια ομάδα, η οποία έχει τόσους πρωταθλητές στο ρόστερ της, δεν αλλάξαμε τόσο πολύ, έχουμε παίκτες που κατακτήσαν το πρωτάθλημα και έχουν το DNA, το winning mentality, καταφέρνουν μέσα σε αυτή τη χρονιά να έχουν δεχτεί 4 γκολ μετά το 90. Έχουμε γράψει ρεκόρ, νομίζω. Δεν υπάρχει ομάδα που να έχει δεχτεί παραπάνω γκολ στις καθυστερήσεις επί εποχής Premier League. Είμαστε εμείς. 2 φορές η Watford το έχει πάθει, και άλλες 2 ομάδες, δεν θυμάμαι, το είδα σε ένα γράφημα του Sky Sports ή του BBC. Και η χρονιά έχει άλλα 13 παιχνίδια, είναι δεδομένο ότι θα φάμε και άλλα γκολ στο 90 και. Πώς λοιπόν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο? Μια City η οποία δεν παίζει καλά στο δεύτερο ημίχρονο, μην τρελαθούμε. Δεν ήταν η City των τελευταίων ετών που υπήρχε κάτι φορά. Δεν σε έχει απειλήσει ουσιαστικά στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν έχει κάνει, αν δεν απατώ, με κάποια τρομερή φάση.
και πατάει περιοχή 3-4 φορές και σου βάζει 3 γκολ. Ανέμακτα. Ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. Λες και είμαστε, δεν ξέρω εγώ, μην χαρακτηρίσω πάλι. Μην πω κάποια όνομα ομάδας και παρεξηγηθώ πάλι, τύπου Στοκ που έχω πει παλαιότερα. Δεν είναι εικόνα αυτή η πρωταθλήτριας ομάδας. Και θα πω κάτι και on air, γιατί το είπα και στην κοινότητα του WhatsApp, ότι θα συμφωνήσω με μια δήλωση του Roy Keane που μου ξένησε όταν την άκουσα, για να είμαι ειλικρινής, αλλά δυστυχώς και θλίβα που το λέω, αλλά συμφωνώ πλέον ότι η Liverpool είναι η χειρότερη πρωταθλήτρια. Και το απέδειξε και το 2021 και τώρα. Κατακτά το πρωτάθλημα και εκεί που είσαι στα πανηγύρια, όπα, άιντε εκεί πέρα, πετάς χαρτοπετσέτες, ξαφνικά την επόμενη χρονιά είσαι ένα κράμα με ό,τι πιο τραγικό και ό,τι πιο ανοργάνωτο και ό,τι μπορείς να φανταστείς. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Εγώ παρακολουθώ ποδόσφαιρο 25 χρόνια, δεν έχω δει σε κανένα άλλο σοβαρό πρωτάθλημα, σε κάποιο μεγάλο πρωτάθλημα, ακόμα και στο ελληνικό, αν θέλετε, ομάδα που κατακτά το πρωτάθλημα του χρόνου να είναι τόσο μεγάλο κολοχανίο. Δεν το έχω, και είναι δεύτερη χρονιά που γίνεται, δεν έγινε μία χρονιά. Να πεις το 2021 έτυχε ρε παιδί μου, κακός σχεδιασμός, δεν υπολογίσαμε το ένα, δεν υπολογίσαμε το άλλο, ήταν και η πανδημία, οκ, δεν είχαμε έσοδα, κάπως το ακούω ρε παιδί μου, άφησαν την ομάδα χωρίς στόπερ. Τώρα τι γίνεται, τώρα για ποιο λόγο έχεις δώσει 500 εκατομμύρια και βλέπεις στο γήπεδο μια ομάδα η οποία είναι χειρότερη του Χότσον, της εποχής του Χότσον, και με στοιχεία πλέον. Το ανέβασε σήμερα μια σελίδα στο Facebook, το έχω βάλει στην κοινότητα. Στα τελευταία 20 παιχνίδια η Liverpool έχει 6 νίκες, 6 ισοπαλίες και 8 ήττες. Ποσοστό νικών 30%. Ποιος άλλος προπονητής στην Liverpool και σε μεγάλη ομάδα της Premier League θα είχε σταθεί με τέτοιο ποσοστό? Θέλω να μου πείτε, εγώ δεν ξέρω κάποιον. Μόνο τον Άρνε Σλότ ξέρω. Το πας πολύ επιθετικά και η αλήθεια είναι ότι μου είναι πολύ δύσκολο και εμένα να μην το πάω πια. Και θα πω το εξής. Αφού το πήγαμε στον Σλότ κατευθείαν, υπάρχει ένας μίνι διχασμός και εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό. Των ανθρώπων που υποστηρίζουν με πολύ μεγάλη ζέση τον Άρνε Σλότ και των ανθρώπων οι οποίοι μιλούν με επιθετική ρητορική σε βάρος του. Οι μετριοπαθείς φωνές, εγώ θέλω να μας εντάξω σε αυτές. Γιατί, όπως ανέφερα και νωρίτερα, είμαστε ψύχρεμοι και πάντοτε εκφραζόμαστε εδώ τουλάχιστον με ψυχραιμία. Είναι πολύ λίγες. Αλλά θα μου επιτρέψετε να πω και το εξής, γιατί υπάρχει μία πολύ μεγάλη επίθεση σε βάρος των ανθρώπων οι οποίοι ακούν κριτική στον Σλότ. Και πώς να το πω ρε παιδί μου, νιώθω σαν υπάρχει από τη μεριά τους ένας άγραφος κανόνας, ένας νόμος ότι ο Σλότ, θα το βάλω και το όνομα του Κλοπ στο τραπέζι, τι να κάνω, πρέπει να κριθεί με τον ίδιο τρόπο, με τα ίδια κριτήρια με τον Κλοπ και με την ίδια υπομονή και με τα ίδια όλα. Επιτρέψτε μου να πω όχι. Δεν μπορείς να συγκρίνεις με τον ίδιο τρόπο τον Σλότ από ότι με τον Κλοπ, για πολλούς λόγους. Γιατί ο Κλοπ πήρε μια τελείως διαφορετική ομάδα από ό,τι πήρε ο Σλότ, γιατί ο Κλοπ σπατάλησε πολύ λιγότερα χρήματα από τον Σλότ. Δηλαδή, πρέπει να συγκρίνουμε την κάθε περίπτωση μεμονωμένα, με τα δεδομένα που υπάρχουν. Ο Σλότ πήρε μια ομάδα η οποία ήταν έτοιμη να διεκδικήσει και διεκδίκησε, το έκανε με πάρα πολύ επιτυχημένο τρόπο ο Ολλανδός πέρυσι. Σε αυτήν την ομάδα επένδυσε 500 εκατομμύρια, μισό δις, παιδιά, και έχουμε καταφέρει να είμαστε πιο αδύναμοι από πέρυσι. Αυτό δεν γίνεται. Γιατί η ομάδα έχει αγωνιστικές αδυναμίες. Δηλαδή, αυτό που βλέπουμε στο γήπεδο έχει και ποδοσφαιρική λογική, το χάλι αυτό. Το ότι δεν υπάρχει εξτρέμ στη θέση του Ντίας, το ότι δεν υπάρχει και center back, ενώ είχαμε αναγνωρίσει την ανάγκη του. Το ότι δεν υπάρχει και αμυντικός χαφ και έχουμε έναν έντο που σε στέλνει τον πάγκο. Δεν τον ήθελες, δώσ' τον, πάρε άλλον. Υπάρχουν πράγματα τα οποία με μισό δις δεν διορθώθηκαν. Για αυτά τα πράγματα πρέπει να κριθεί ο Σλότ. Έτσι. Και
έχουμε μια ομάδα που την πήρε έτοιμη για πρωταθλητισμό, σε αυτήν έδωσε 500 εκατομμύρια και την έβγαλε πιο αδύναμη. Όποιος είναι αυτός που την έβγαλε, δεν ξέρω ποιος. Στον Σλότ είναι η ευθύνη πρώτη. Γιατί είναι ο προπονητής. Δεν μπορούμε λοιπόν να μην το πούμε αυτό ή να μην κριθεί πολύ αυστηρά για αυτό. Δεν σημαίνει ότι άμα το κάνεις είσαι κλοπολάγνος ή διχαστικός ή κομπλεξικός οτιδήποτε. Γιατί τα έχουμε ακούσει και αυτά. Το λέω πολύ ξεκάθαρα. Δεν μπορείς να το συγκρίνεις τον ίδιο τρόπο. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν έχουμε την ίδια υπομονή γιατί είναι άλλα δεδομένα. Να είχε και ο Κλοπ 500 εκατομμύρια, να έχει παίρνει και ο Κλοπ μια πολύ καλύτερη ομάδα το Ρότζερς, ναι, να το συζητήσουμε. Δεν είναι το ίδιο πράγμα, παιδιά. Ξεχάστε το. Συγκρίνουμε, αλλά δεν πρέπει και να συγκρίνουμε. Ακόμα και να συγκρίνουμε, πρέπει να λαμβάνουμε κάποια δεδομένα κάθε φορά που το κάνουμε αυτό. Αρχικά είναι τραγικό το γεγονός ότι πρέπει να διχαστεί ο κόσμος που θα πει την άποψή του. Δηλαδή, επειδή κατακρίνεις τον Σλότ, πρέπει να... Δεν καταλαβαίνω, δηλαδή, όπως εσύ οποιοσδήποτε μπορεί να θέλεις να υπερασπιστείς τον Σλότ και τους χύψη λόγους, έτσι και εγώ δεν θέλω να τον υπερασπιστώ. Έχω κουραστεί από αυτό που βλέπω στο γήπεδο. Και επίσης αυτό που λες είναι πάρα πολύ σωστό και το ξεχνάμε συνέχεια, ότι ο Κλοπ παρέλαβε μια ομάδα η οποία ξεκίνησε με βασικό τον Ναθάνιελ Κλάιν. Είχε παίκτες τώρα που τους έχω ξεχάσει με πολύ αγώνα, με πολύ κόπο από τη μνήμη μου, που έπαιζαν στην Liverpool του Κλοπ την πρώτη χρονιά που ήρθε στην ομάδα. Δεν μπορεί να συγκρίνεις τώρα αυτή την ομάδα με την ομάδα που ανέλαβε ο Σλότ, που είχε μέσα παιχταράδες και παίχτες παγκοσμίου κλάσης. Και για να το πάμε παραπέρα, ο Σλότ φέτος θα κριθεί, το είπαν πάρα πολύ μεγάλοι δημοσιογράφοι στην Αγγλία το καλοκαίρι, ότι φέτος θα κριθεί ουσιαστικά που κάνει δικές του μεταγραφές, δικές του εντός εισαγωγικών, γιατί προφανώς τις καπελώνει από πάνω, αλλά αυτός είναι στα ενία. Και πήρε μια ομάδα μοντέλο και την έκανε αυτό που φαντάζεστε το πρώτο. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς κατάφερε να αποδυναμώσει μια πρωταθλήτρια ομάδα έχοντας δαπανίσει αυτό το ποσό. Και επειδή πολλοί μας το γράψατε στα σχόλια στο Spotify με τα 500 εκατομμύρια και λέτε ναι, αλλά το net spend, σύμφωνοι. Για τα λογιστικά έχουμε κάνει, παιδιά, επεισόδιο και έχουμε εξηγήσει ακριβώς γιατί είχαμε αυτή την ικανότητα και τη δυνατότητα να δώσουμε αυτά τα λεφτά το καλοκαίρι. Σαφώς πωλήθηκαν πάρα πολλοί παίκτες. Αλλά σαν αξία παικτών ήρθαν 500 εκατομμύρια. Ο Κλοπ δεν έκανε ποτέ 500 εκατομμύρια. Δεν έκανε με το 150 ποτέ. Και κατάφερε και πήρε μία Premier League, πήρε Champions League απέναντι στη City που ήταν στα καλύτερα της χρόνια. Η City φέτος και πέρσι είναι στα χειρότερά της. Συγκυρία. Αυτό πρέπει να το λαμβάνεις υπόψη. Δεν μπορεί να παίρνεις καθαρά νούμερα και να λες τι πέτυχε αυτός αυτά τα χρόνια, τι πέτυχε αυτός το άλλο. Είναι και το περιβάλλον, το πλαίσιο μέσα στο οποίο πετυχαίνεις κάτι. Για παράδειγμα, ας πούμε, ο Κλοπ δεν θα άφηνε ποτέ τον Ντίας να φύγει. Και το πάω συγκεκριμένα εκεί, γιατί θέλω να πάω να εκτοξεύσω τον επόμενο καταπέλτη μου, στον Ρίτσαρντ Χιούζ, ο οποίος ο άνθρωπος φάνηκε ότι ξέρει από ποδόσφαιρο με τις επιλογές που έκανε στην Bournemouth και έρχεται στη Liverpool και λέει: έχει τη φαϊνή ιδέα, γιατί αυτό θέλει πολλή σκέψη, πολλά πτυχία, πολλά μάστερ για να το καταλάβεις. Θα διώξω τον Ντίας, μεγάλη ευκαιρία να πάρω λεφτά, και πώς θα τον αντικαταστήσω? Αυτός ο παιχταράς ο Χάκπο μπορεί να τον αντικαταστήσει. Αυτό δεν ξέρω πώς δεν του έχει τραβήξει κανένα στο αυτή. Και δεν διορθώθηκε ούτε στο χειμερινό μεταγραφικό παζάρι. Αυτό είναι απίστευτο. Με το πρόσχημα ότι θα δοθούν ευκαιρίες στον Εγκουμόχα, τον οποίον επίσης αναζητούμε. Δηλαδή, δεν ξέρω από πού να το πιάσω πλέον και πού να το αφήσω. Διοικητικά, προπονητικά, ο Σλότ κατάφερε και τσακώθηκε με τον Σαλάχ. Δηλαδή, άμα πιάσουμε όλα τα ζητήματα ένα-ένα από την αρχή, δεν τελειώνουν ούτε σε 3 επεισόδια αυτά που έχουμε να πούμε. Πραγματικά είμαι πάρα πολύ έξαλλος. Τώρα με βλέπετε σε πλήρη καταστολή. Είμαι πάρα πολύ έξαλλος με αυτά που βλέπω στην ομάδα. Δεν ξέρω τι άλλο να μπορώ να προσθέσω σε κόσμο επίπεδο πάντα. Γιατί εντάξει, στο Μάριο έχω πει κατηδίαν πάρα πολλά, τα οποία δεν θα ήθελα να εκφράσω εδώ, αλλά δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ να βλέπω τη Liverpool, η οποία ήταν μια ομάδα μοντέλο, τη ζήλευαν όλοι,
και ξαφνικά η Liverpool έχει γίνει φτωχός συγγενής. Έχει γίνει μια ομάδα η οποία την έφτασε η Brentford στη βαθμολογία. Μια ομάδα που είναι 2 βαθμούς πάνω από την Everton, 25 αγωνιστικές έχουν περάσει. Δεν είμαστε στην αρχή. Κοντεύει να τελειώσει το πρωτάθλημα. Και είπες και μια πολύ, πολύ σημαντική ατάκα σε κατηδίαν συζητήσεις από τις κόσμιες ατάκες, ότι όλο αυτό το οποίο βλέπουμε γενικά, επειδή αυτό το παιχνίδι ήρθε στον απόϊχο του παιχνιδιού με την Newcastle, που ήταν πολύ ωραία εικόνα της ομάδας, αλλά αυτή η ωραία εικόνα, αυτό είπες, είναι μια έκλαμψη. Και γενικά ότι η χρονιά φέτος είναι κακή με κάποιες εκλάμψεις. Δεν υπάρχει δηλαδή... Δεν αναζητούμε πλέον κάποιο turning point που είναι και τσιμωδός για να γυρίσει το διακόπτη. Η ομάδα δεν έχει ψυχολογικό πρόβλημα. Έχει αγωνιστικό ποδοσφαιρικό πρόβλημα. Ψυχολογικό πρόβλημα προφανώς έχει. Εννοείται και σε επίπεδο μετάλλου, φάνηκε και στο παιχνίδι χθες. Δηλαδή, το πόσο γρήγορα γυρίζει ο διακόπτης του momentum είναι τρέλα. Δηλαδή, είσαι ένα ημίχρονο και κοπανάς. Είναι θέμα χρόνου να σκοράρεις, το κάνεις και το γυρίζει ο διακόπτης, λες και αποδέξεις ότι από εδώ και πέρα θα το φάω. Τέλος. Αυτό πιανού θέμα είναι ρε εσύ όμως? Ναι, όχι, ναι, προφανώς. Είναι θέμα νοοτροπίας που είναι ευθύνη του προπονητή προφανώς. Δεν το συζητάμε αυτό. Και έχει όλο αυτό, έχει όμως και ποδοσφαιρική λογική. Δηλαδή η ομάδα έχει σοβαρά ζητήματα αγωνιστικά. Και μιας και αναφέρθηκες και στο θέμα του Extreme, εγώ να πω ότι όλη αυτή η κατάσταση έχει κάνει και κακό και στο Χάκπο. Γιατί έχει μπει στο μυαλό μας ο Χάκπο με πάρα πολύ άσχημο τρόπο που τον αδικεί. Έχει πολύ κακή εικόνα και ντεφορμέ είναι και η θέση δεν του πάει, αλλά νομίζω ότι επειδή γίνεται πολύ πολύ άμεση σύγκριση με τον Δίας, επειδή δεν αποκτήθηκε άλλος extreme, εγώ δέχομαι ότι ο Δίας θέλει να φύγει. Επειδή δεν αποκτήθηκε άλλος extreme με τα χαρακτηριστικά του Δίας, χρησιμοποιείται εκεί ο Χάκπο, του κάνει και κακό η Ολλανδική του καταγωγή για ευνόητους λόγους, χρησιμοποιείται και ο Χάκπο και περιμένουμε πράγματα από αυτόν που έκανε ο Δίας, που δεν μπορεί να κάνει ο Χάκπο. Και αυτό έχει δημιουργήσει ακόμη μεγαλύτερη επιθετικότητα σε βάρος του από τη μεριά του κόσμου, που κάνει κακό και στον ίδιο, γιατί ο Χάκπο είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει προσφέρει στη Liverpool και μπορεί και να προσφέρει. Έτσι. Απλώς, γενικότερα όλο αυτό το οποίο υπάρχει στην ομάδα δημιουργεί πολύ άσχημη εικόνα και στη σχέση μεταξύ των παικτών και του κόσμου και της ομάδας και του κόσμου και συγκεκριμένων παικτών. Αυτό ήθελα να πω. Ναι, ένας λόγος ακόμα που ο Χάκπο έχει στοχοποιηθεί, για να το δικαιολογήσω, είναι και η τρελή αιμονή του σλότ απέναντί του. Δηλαδή, βλέπεις ότι δεν σου πάει, δεν παίζει ο άνθρωπος και συνεχίζει και τον βάζεις να τον εκθέτεις. Όπως έκανες και με τον Κονατέ. Βάλε τον Κιέζα μέσα, βάλε τον Γκόμες μέσα. Δηλαδή, όποιος είναι ντεφορμέ, βγάλ' τονα. Έχεις παίκτες. Τότε είχαμε παίκτες. Βάλε τον Κιέζα. Δεν τον θέλει τον Κιέζα, ρε παιδί μου. Όμως δεν θέλει και τον Έντο. Είναι κάποιοι παίκτες που δεν τους θέλει. Δηλαδή, το να βάζει χθες με τη City τον Κιέζα στο 94, το θεωρώ οριακά ντροπή. Δηλαδή εκείνη την ώρα θέλει να έχεις τα κακαλά και να πεις άντε ρε σάλτα από εδώ πέρα, δεν μπαίνω μέσα. Και να τα κάνεις όλα όπα. Βέβαια αυτός θα βγει ο κακός, όπως βγήκε και ο Σαλάχ ο κακός. Αλλά εντάξει, είναι αντιεπαγγελματικό ρε φίλε να τον έχεις εκεί πέρα να κοιτάει όλο το παιχνίδι και να θυμάσαι ξαφνικά στο 94 να τον βάζει. Ποιος είναι να τον βάλει στο 94? Κάνα πιτσιρική. Να γυρίσει το παιχνίδι, ποιος είναι ο Κιέζα, ο Μαραντονά? Είναι ντροπή. Και για να το πάω ξανά στα διοικητικά, γιατί καλά τα λέμε για το σλότ, αλλά προσωπικά έχω πάρα πολύ μεγαλωμένους και με τη διοίκηση. Γιατί εκείνη παίρνει τις αποφάσεις, ή τέλος πάντων ο Έντουαρτς με τον Χιούζ, ποια μεγάλη ομάδα θα είχε αυτή την τραγική εικόνα μετά ειδικά από μια τέτοια επένδυση και δεν θα λάμβανε μέτρα.
Δεν ξέρω καμία. Πραγματικά θέλω να μου πείτε στα σχόλια, αλλά Αντώνη, υπάρχει αυτή η ομάδα που θα έδειχνε τόσο μεγάλη υπομονή. Δεν μπορώ να καταλάβω τι περιμένουν. Το τρένο, τι περιμένουν, να χαθεί χρονιά. Είμαστε ήδη έκτη. Πάμε για 7η ολοταχώς. Φως στο τούνελ δεν υπάρχει. Ποια ομάδα θα περάσουμε στη βαθμολογία, την Chelsea και την United, οι οποίες, να θυμίσω ξανά, τι κάναν όταν ήταν περιοδεύοντες θίαση? Αλλάξανε προπονητή. Δεν νομίζω ότι ανακαλύπτει κανείς τον τροχό. Δεν σου πάει καλά η ομάδα, έχεις επενδύσει λεφτά, δεν θες να χάσεις τη χρονιά σου. Τι κάνεις? Κάτι προσπαθείς να αλλάξεις. Δεν ξέρω τι θα είναι αυτό. Φώναξε τον στο γραφείο σου και πάτα του ένα κόσμιο ή και μη. Καταλάβατε. Λίγο να έχει λίγο ένταση, λίγο να έχει λίγο βρυσίδι, λίγο να τον συνεφέρεις. Ή απέλυσέ τονα. Τι περιμένουμε να γίνει στην ομάδα ως διαμαγείας? Να αλλάξει εικόνα? Δεν νομίζω ότι τώρα 9 Φλεβάρι, έχοντας 6 μήνες στα πόδια μας, θα αλλάξει ως διαμαγείας η εικόνα της ομάδας στους τελευταίους 2-3 μήνες και θα πάρουμε κάτι ή θα βγούμε τετράδα. Να βγούμε πάνω από ποια ομάδα? Από την Αστον Βίλα, από την City, από την Arsenal, από την Chelsea, από την United? Ποια θα βγούμε από πάνω με αυτή την εικόνα? Είμαστε τραγικοί. Κερδίζουμε την Newcastle, κερδίζουμε εδώ και την επόμενη αγωνιστική είναι ικανός ο κάθε καημένος να σου βάλει 2 γκολ και να σε πετάξει στο καναβάτσο. Το έχουμε δει, δεν το βγάζω από το μυαλό μου τώρα. Το έχουμε δει άπειρα παραδείγματα. Δεν ξέρω τι περιμένουν στη διοίκηση. Να του δώσουν τη χρονιά να αποδείξει μετά από μια τέτοια επένδυση λόγω του ότι πήρε το πρωτάθλημα? Και εγώ ήμουν αυτή τη άποψη μέχρι τον Νοέμβριο. Μετά τον Νοέμβριο δεν γίνεται. Εγώ δεν είμαι έμιστος της FSG για να θέλω να αποδείξω κάτι στο αφεντικό μου. Εγώ είμαι φίλαθλος. Εγώ θέλω η ομάδα μου να πάει καλά. Την αγαπάω την ομάδα μου. Δεν θέλω να τη βλέπω να σέρνεται, να γκρεμοτσακίζεται για τα καπρίτσια του καθενός. Γιατί αυτή τη στιγμή αυτό αισθάνομαι ότι βλέπουμε. Τα καπρίτσια κάποιων ανθρώπων που δεν θέλουν να απολύσουν μια επιλογή την οποία την υπερασπίζονται με μένος. Εγώ αυτό που δεν εισπράττω κιόλας και νομίζω ότι αυτό είναι που μας κάνει να λέμε και πιο εύκολα βαριές κουβέντες. Είναι ότι δεν βλέπεις, ρε παιδάκι μου, και με τη δημόσια εικόνα και με τη γλώσσα του σώματος μια πραγματική σύνδεση προπονητή με τους παίκτες. Δηλαδή, δεν βλέπω ότι μπορεί να τους εμπνεύσει, αλλά δεν βλέπω και σχέση τόσο ουσιαστική. Μπορεί να λέω μπουρδες, γιατί είναι αυθαίρετο αυτό που βλέπω. Λέω. Αλλά δεν είναι. Δεν το εισπράττω. Δεν ξέρω αν μας καλόμαθο ο Κλοπ σε αυτό. Αλλά δεν πολύ καταλαβαίνω κάτι τέτοιο. Δεν βλέπω σύνδεση πραγματική. Και νομίζω ότι αυτό μας κάνει ακόμη περισσότερο εύκολο το να μιλήσουμε με μεγαλύτερη ευθύτητα για τον Σλότ. Δηλαδή, μου ξενίζει, ρε φίλε, το τεχνοκρατικό αυτό προφίλ. Δεν υπήρχε πέρυσι. Ναι, φέτος παραέγινε, γιατί φέτος έχει φέρει και δικούς του παίχτες. Δικούς του πάλι εντός εισαγωγικών. Είναι παίκτες με τους οποίους συζήτησε και ο ίδιος πριν έρθουν, οπότε ξέρανε που έρχονται. Ενώ οι προηγούμενοι παίκτες που είχαν μάθει επί Κλοπ και επί άλλης δομής διοικητικής, δεν μπορούσε να τους κουνηθεί. Τι θα τους πει? Τι να πήγαινε να πει τώρα στο Φαντάικ? Που και ο Φαντάικ πέσει είναι Ολλανδός, κάπως μπορεί να τον καταλάβει. Τι να πάει να πει τώρα στον Τρέντ ή στον Ρόμπερτσον? Αυτοί οι παίκτες είχαν μάθει ένα μοντέλο το οποίο ήταν πατρική φιγούρα, κοντά στην ομάδα, ενέργεια, πάθος, παίζουν για τον προπονητή, παίζουν για την ομάδα, παίζουν για τον κόσμο. Ο Σλότ έχει έρθει κλασικός Ολλανδός. 1 και 1 κάνουν 2, δεν κάνουν ποτέ ούτε 1,9 ούτε 2,1. Αυτό με τον Κλοπ δεν υπήρχε. Ο Κλοπ 1 και 1 έκανε 3. Και έπαιρνες πρωτάθλημα, έπαιρνες τίτλους και διεκδικούσες απέναντι στη City, η οποία είχε το τριπλάσιο budget από σένα και τον τριπλάσιο πάγκο από σένα. Ο Κλοπ πόσες φορές αναγκάστηκε να παίξει με πιτσιρικαρία? Πότε ήταν τελευταία φορά που έβαλε ένα πιτσιρικά ο Σλότ σε ένα μεγάλο παιχνίδι? Και μην πει τον Εγκουμόχα τώρα που τον έχει βάλει 3 φορές, 4. Δεν τους βάζει. Ο Κλοπ με πιτσιρικαρία πήρε League Cup πριν 2 χρόνια. 3 πόσα ήταν πριν 2 χρόνια. League Cup απέναντι στην Chelsea, η οποία έπαιζε τότε με όλους τους παιχταράδες μέσα.
Και παίζαμε κάτι Μακόνελ, κάτι Dance. Με αυτούς παίζαμε. Και εδώ ο Σλότ αφήνει μέσα από τον Κέρκεζ, δεν ξέρω εγώ τον Χακ, τον Κονατέ τους αφήνει μέσα μέχρι τις τελευταίες ρανίδες του αίματός τους. Δεν τους βγάζει. Δηλαδή η γη να γυρίσει ανάποδα, αυτοί παίζουν. Ξεπεράστηκες, ρε φίλε. Εγώ δεν μπορώ άλλο πια. Δεν μπορώ να βλέπω αυτό το πράγμα. Και ξαναλέω και κουράζω και εντάξει, το δέχομαι να μου πεις, αν δεν κουράζει. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς δεν αλλάζει κάποιος στην ομάδα την εικόνα αυτή. Πραγματικά είναι απορίας άξιο. Αγωνιστικά δεν μπορούμε να περιμένουμε κάτι άλλο. Ακόμα και ο πιο αισιόδοξος φίλαθλος πιστεύω έχει καταλάβει ότι αγωνιστικά δεν πάμε πουθενά. Έτσι. Μιλήσαμε πριν από 1,5 μήνα με τον Παύλο τον Φωτόπουλο στο Λίβερπουλ και τον ρωτήσαμε συγκεκριμένα. Το θυμάστε όσοι ακούσατε το επεισόδιο. Τι λένε στην πόλη για αυτή την χρονιά και για τον προπονητή. Η πλειοψηφία ακόμα, έστω και δειλά τον στήριζε τον Σλότ. Και μπορεί ακόμα και τώρα που μιλάμε να τον στηρίζει. Αλλά ως πότε, ρε παιδιά. Ως πότε. Είμαστε Λίβερπουλ, ok. Έχουμε 22 προπονητές, 130 τόσα χρόνια ιστορίας. Δεν αλλάζουμε εύκολα προπονητή. Δεν είμαστε από τις ομάδες που αλλάζουν εύκολα προπονητή. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει να χρειαστεί να δράσεις. Δεν μπορεί να κάτσεις να κοιτάζει μια ζωή. Τι να κάνουμε τώρα. Και να πω εγώ, το αίσθημα το οποίο έχω, για να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό, γιατί δεν ξέρεις πώς το παίρνει ο καθένας, είναι στενοχώρια. Δηλαδή στενοχωριέμαι και νιώθω πολύ άσχημα που έχω τέτοιες σκέψεις για τον άνθρωπο που μας πήρε το πρωτάθλημα. Δηλαδή, είναι απίστευτο. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που έχει μείνει στην ιστορία. Θα είναι για πάντα στην ιστορία. Είναι τρελό που τόσο άμεσα νιώθουμε έτσι. Πολύ τρελό. Δηλαδή είναι τελείως απίστευτο. Προφανώς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς που είναι χαρούμενος με αυτή την εικόνα. Αλλά επειδή ακριβώς, όπως είπα και πριν, δεν είμαστε επαγγελματίες ή να είμαστε μες στο σύλλογο. Εμείς κοιτάμε το καλό της ομάδας. Τον στηρίξαμε, τον αγαπήσαμε. Ναι, θα τον θυμόμαστε. Πήρε το 20ο πρωτάθλημα. Αυτό δεν εκμηδενίζεται σε καμία περίπτωση. Αλλά δεν μπορούμε να είμαστε παρελθοντολάγνοι. Καλό το περσινό, είμαστε στο τώρα και στο μέλλον. Δεν πάει η ομάδα. Δεν μπορώ να συνεχίσω να στηρίζω έναν άνθρωπο ο οποίος βλέπω ότι με έχει. Όχι με οδηγεί στα βράχια. Είμαι καβατζωμένος πάνω στα βράχια και έχω. Εντάξει, τι να κάνουμε, γάμο. Αυτή είναι η ζωή. Δεν είναι ευχάριστο να αναγκαζόμαστε να μιλάμε έτσι για το Σλότ, αλλά δεν γίνεται πια. Τι να πούμε, μπράβο, μια χαρά τα πήγαμε που είμαστε χαρά του κάθε καημένου. Δεν γίνεται. Και το μεταξύ, έχουν μείνει 13 μάτσο όλα κιόλα, έτσι. Δηλαδή, είναι αρκετά για μια απόσταση την οποία έχουμε. Και επίσης είναι αρκετά και για την πιθανότητα να έχουμε 5 ομάδες που βγαίνουν στο Champions League. Υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα. Αλλά είναι και λίγα παράλληλα. Δηλαδή, έχει περάσει πολύ μεγάλο κομμάτι της σεζόν. Δηλαδή, τα 2 τρίτα έχουν φύγει. Είναι λίγα τα μάτς, 13 μάτς. Δηλαδή, πλέον δεν σε παίρνει και πάρα πολύ να κάνεις άλλες, μην πω τώρα. Εντάξει. Δεν έχεις κάνει το σερί μέχρι τώρα, θα το κάνεις στο τέλος. Μακάρι, δεν το συζητάω. Και μακάρι να πάρουμε και το Champions League, γιατί μου το λένε και 2-3 γνωστοί αυτό έτσι δειλά-δειλά, στα κρυφά, για να μας πάρουν και με τις ντομάτες. Τι άμα πάρει το Champions League, μπράβο του άμα το πάρει το Champions League. Δεν είπε κανείς ότι δεν θα χαρούμε, αλλά τι πιθανότητες έχουμε για να το πάρουμε, την εικόνα που έχουμε. Και μπορείς να περιμένεις μέχρι τον Ιούνιο για το αν θα πάρεις το Champions League, μήπως βγεις Ευρώπη, γιατί ακόμα και με αυτό που λέει ο Μάριος, να παίξει η Αγγλία, να βγουν 5 ομάδες στο επόμενο Champions League, κάτι το οποίο είναι αρκετά πιθανό. Και πάλι μπορείς να περάσεις την Chelsea ή τη United, οι οποίες, ξαναλέω και κουράζω, έχουν αλλάξει προπονητή και έχουν το momentum αυτή τη στιγμή και οι δύο. Ακόμα η United, που ήταν ο περίγελος και ήταν ένα από τα αγαπημένα μας θέματα στο podcast για να γελάμε, επί Αμορίμ, άλλαξε προπονητή και έχει κάνει 4-4. Κέρδισε την Tottenham, κέρδισε τη City και βλέπεις την άλλη ομάδα. Εδώ θα κουρευτεί ο άλλος. Εμείς περιμένουμε να έρθει η διαφώτιση.
Ο καθένας θα κρυθεί. Να πω και κάτι που με ξένησε λίγο, γιατί η αλήθεια είναι ότι λέμε εδώ και στο podcast και το λέμε και στην κοινότητα τόσο καιρό ότι ξέρεις, γενικά δεν υπάρχει και... Δεν βλέπουμε και κάποια ιδιαίτερη επικοινωνιακή δραστηριότητα από τη διοίκηση. Δηλαδή υπήρχε σιγή ηχθείως από αυτήν. Με ξένησε το timing του round table το οποίο ανέβηκε στο κανάλι. Αυτό γιατί μου το θυμίζεις τώρα. Ρε φίλε, εντάξει, δηλαδή δεν έχει μιλήσει δημόσια ο Hughes από τότε που ανέλαβε ως τεχνικός ιδρυτής στην ομάδα. Και ξαφνικά, εγώ δεν θέλω να γίνω συνωμοσιολόγος, αλλά εγώ, πώς θα το πω, το εισέπραξα ως παιδιά, stop. Αυτός ο προπονητής κόφει το λαιμό σας. Δηλαδή, είναι σαν ένα μήνυμα της ομάδας χωρίς να το έχει δώσει. Με ενόχλησε αυτό, γιατί είναι, ρε παιδί μου, δεν είναι ευθύ. Δεν είναι ευθύ. Εμένα με ενοχλεί αυτό το πράγμα. Και είναι κάτι που με ενοχλεί από την FSG από την εποχή του Κλοπ. Δηλαδή, πετάμε τον προπονητή μπροστά, φάει όλο το ξύλο εσύ, εμείς δεν μιλάμε. Τώρα αυτό κακώς το αναφέρετε. Στο τέλος του επεισοδίου πάνω πήγαν να πέσουν οι παλμοί. Δεν θα ήθελα να προσθέσω παραπάνω στο round table που έγινε, γιατί ουσιαστικά φωτογραφίζει όλα αυτά που είπα νωρίτερα για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν αιμονές με τον Slot και με τους ανωτέρους τους που αντικειμενικά πρέπει να τους δώσουν ένα ραπόρτο για ποιο λόγο επιλέξαν και για ποιο λόγο στηρίζουν αυτόν τον άνθρωπο. Το θεωρώ τεράστια ντροπή το ότι έγινε αυτό το βιντεάκι, αυτή η συζήτηση που ξαφνικά εμφανίστηκε ο Hughes, ο οποίος Hughes ήταν άφαντος όλο αυτό το διάστημα με το Slot χουχουχού, ενώ η ομάδα είναι τραγική αγωνιστικά και έξω αγωνιστικά. Άφησαμε τον Γκέχη να φύγει για να κλείσουμε τον Ζασκέ για το καλοκαίρι, λες και τώρα είμαστε κομπλέ για φέτος, θα το κλείσουμε για του χρόνου. Για το long term plan, αυτά παιδιά δεν μπορώ να τα καταλάβω. Όταν μια ομάδα είναι εκτός στόχων, δεν μπορώ να καταλάβω πώς δεν κοιτάει να σώσει τη χρονιά και πάει να χτίσει για του χρόνου. Να χτίσει του χρόνου με ποιον και για πού, για το conference. Μου είναι αδιανόητα αυτά τα πράγματα και πραγματικά έγινα έξαλλος βλέποντάς το. Αυτό το χαχαχαχουχουχού, ενώ η ομάδα είναι τραγική. Σαν να μην συμβαίνει τίποτα, σαν να όλοι εμείς να ζούμε σε έναν άλλο κόσμο. Να μην βλέπουμε την ομάδα να τρώει γκολ από τη Leeds και από τη Sunderland και από το κάθε καημένο για πλάκα. Καλημέρα, γεια σας, τι κάνετε, 1-0. Και ο άλλος βγαίνει και κάνει... μην πω τώρα με το slot σε ποιο κανάλι δεν τα πρόσεξα καν, είχα θολώσει. Ναι. Αδιανόητα πράγματα αυτά, είναι καφενείο η ομάδα. Καφενείο διοικητικά, είναι καφενείο, δεν τα έχω ξαναδεί. Επί Κλοπ μπορεί να βγαίναν κάποιοι και εδώ στην Ελλάδα, ας πούμε τα ονόματα, και να λέγαν τα δικά τους. Για το Κλοπ, για το ένα, για το άλλο. Τα στραβά του τα έχει, όλοι τα έχουμε. Ας μου πει κάποιος ποιος δεν έχει στραβά. Όλοι έχουμε στραβά. Τι έκανε όμως στην ομάδα. Τι δομή υπήρχε στην ομάδα. Τι κλίμα υπήρχε στην ομάδα. Τώρα εδώ πέρα είναι CEO, project manager και μην πω τώρα. Αυτό έχει γίνει ομάδα. Έχει γίνει εταιρεία. Έχει γίνει μην πω τώρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ναι, όχι, συμφωνώ απόλυτα και να προσθέσω αυτό πριν κλείσουμε απλά ότι γενικά επειδή υπάρχουν κάποιοι δημοσιογράφοι οι οποίοι έχουν, ας πούμε, ρε παιδί μου, την εικόνα ανθρώπων οι οποίοι περνούν γραμμή της FSG, να πω το τελευταίο διάστημα οι ίδιοι δημοσιογράφοι όπως ο James Pearce, ο Simon Hughes, όλοι αυτοί έχουν αρχίσει και αναφέρουν απλά γενικά ότι για την ώρα, ναι, δεν τίθεται θέμα slot, αλλά το καλοκαίρι θα υπάρξει μια κρίση. Θέλω να πω, επειδή θα κριθεί τότε. Οπότε υπάρχει σαν ανοιχτό ενδεχόμενο η αμφισβήτηση της θέσης του. Δηλαδή, δεν είμαστε και τρελοί που τα λέμε. Δηλαδή, θα τεθεί στο τραπέζι, ρε παιδί μου, συνεχίζουμε ή όχι. Οκ.
Απλά γιατί να χάσει τη χρονιά, εγώ αυτό δεν καταλαβαίνω. Εμένα εκείνη η ένστασή μου, γιατί προφανώς το καλοκαίρι μόνο αν πάρει το Champions League θα μείνει του χρόνου. Ναι. Αλλά γιατί να κάψει τη χρονιά? Πόσες και πόσες ομάδες έχουμε δει, αλλάζοντας προπονητή μες στη χρονιά, πώς πετυχαίνουν τους στόχους τους. Και εδώ δεν μιλάμε για να πάρουμε κάτι. Εγώ δεν συζητάω αυτή τη στιγμή για να πάρει το FA, το Champions League. Εγώ συζητάω για να βγει τετράδα, να βγούμε Champions League. Γιατί του χρόνου, αν δεν βγούμε Champions League, θα έρθει αυτός ο φίλος που έκανε τώρα το χαβαλέ με την Τύπισσα και θα πει: φέτος δεν μπορούμε να δώσουμε λεφτά, δεν βγήκαμε Champions League και δώσαν 500 εκατομμύρια πέρσι. Φέτος φάτε στη μάπα το hack πάλι μια χρονιά. Και μετά θα ανεβούμε στα δέντρα όλοι μαζί. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά παιδιά. Αντώνη μου, να κάνεις την γνώριμη αποφώνηση με τα δέοντα και να με όποιο κουράγιο μου έχει απομείνει. Και πέρα κουράζουμε γιατί θα λέμε τα ίδια. Ακριβώς. Να πούμε για όσους θαραλέους έκατσαν μέχρι το τέλος του επεισοδίου και άκουσαν την κρίνια μας για ένα ακόμα επεισόδιο. Αν υπήρχε κάποιος νέος σε αυτούς, μπορεί να μας κάνει follow στο Spotify και subscribe στο YouTube για να λαμβάνετε πρώτα τα νέα μας επεισόδια όταν αυτά ανεβαίνουν στον αέρα. Και φυσικά να μας ακολουθήσετε σε YouTube, σε TikTok, Instagram και Facebook. Και όποιος θέλει, ακόμα πιο θαραλέος, να μπει, να μας στείλει μήνυμα για να μπει στην κοινότητα του WhatsApp, όπου εκεί πραγματικά δεν θέλετε να ξέρετε τι λέγεται και το τι γράφετε και το τι φεύγει. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Χαίρετε.